Στην Ελευσίνα, οι μαθητές χτίζουν το μέλλον τους σε γερά θεμέλια. Φροντιστήριο Θεμέλιο. Για μαθητές γυμνασίου, λυκείου και ΕΠΑΛ, με εξαιρετικά ποσοστά επιτυχίας στις πανελλαδικές εξετάσεις. Φροντιστήριο Θεμέλιο, υπό τη Διεύθυνση Σπουδών του Στέλιου Ρίγα. Κεντρική φιλοσοφία μας είναι η μαθητοκεντρική διδασκαλία, με πρωταγωνιστές τους ίδιους τους μαθητές. Οι καθηγητές του φροντιστηρίου μας, με υπευθυνότητα και σωστή κατάρτιση, αναπτύσσουν σχέσεις συνεργασίας με τους μαθητές τους σε ευχάριστες συνθήκες διδασκαλίας. Προετοιμασία με μεθοδικότητα, οργάνωση, διάθεση και επιμονή για το καλύτερο αποτέλεσμα. Και ακόμα, προετοιμασία σε γραμμικό και ελεύθερο σχέδιο για τις πανελλαδικές. Μαθήματα διαζώσης και διαδικτυακά. Με συνέπεια και υπευθυνότητα, Φροντιστήριο Θεμέλιο. Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που το προετοιμάζουν.